να είναι full κλειστό γενικά. Δεν πειράζει, ας έχει ένα τέτοιο. Το πάλι, αλλά αυτό με τη φύλλα θα είναι πολύ ωραίο. Αυτό καλά. Και βάζεις την πόλη του. Αυτό είναι πάρα πολύ. Και βάζεις και λίγη ζάχαρη για να φτιάξεις ένα μιλάβα. Είναι μια ευκαιρία να σμίξουμε τη μουσική με τον κόσμο, με αυτό το κοινό αίσθημα της αγάπης για τη μουσική, για τον άνθρωπο, για την φύση, για την ύπαρξη. Δεν θα είχε νόημα να υπάρχει μουσική αν δεν υπήρχε αυτή η διάδραση, η αμφίδρομη σχέση με το κοινό, το τι δίνεις και παίρνεις επικοινωνίες. Εάν δεν υπήρχε αυτό, δεν θα είχε και νόημα να υπάρχει, γιατί η μουσική και η τέχνη δεν είναι μοναξιά, είναι μορφή επικοινωνίας. Και βαθύτερης επικοινωνίας, γιατί δεν είναι ακριβώς λόγος, δεν είναι μια γλώσσα η οποία κάποιος θα πρέπει ακριβώς να τη σπουδάσει ή να την κατανοήσει στο μέρος που βρίσκεται, αλλά μπορεί οπουδήποτε γης να αισθάνεται και να μοιράζεται κοινά συναισθήματα, σκέψεις, όνειρα, οράματα. Ο χώρος αποπνέει πολιτισμό. Έχει μια ηρεμία, έτσι, μια διάθεση που σε αποπνέει να στοχαστείς, να μοιραστείς, να αισθανθείς έτσι πιο κοντά στον άνθρωπο, αλλά πιο κοντά και στην ιστορία, στην πορεία ενός χώρου, σαν μια συνέχεια αυτού του χώρου. Γίνεσαι ένα μέρος αυτής της ολότητας, στο παρόν, το οποίο σε συνδέει με την ιστορία του, αλλά και εσύ προσθέτεις ένα λιθαράκι σε αυτή την ενέργεια που προσφέρει ο χώρος για να πορευτεί και στη συνέχεια στους επόμενους. Θεωρώ ότι υπάρχει άμεση σχέση ήχου και χώρου. Ο ήχος πλάθεται μέσα στον χώρο. Βρισκόμαστε σε ένα συνεχή διάλογο με τον χώρο όταν κάνουμε μουσική. Ειδικά εμείς που κάνουμε μουσική με ακουστικά όργανα, χωρίς δηλαδή την μικροφωνική ενίσχυση. Και πόσο μάλλον όταν πρόκειται για έναν χώρο όπως εδώ, που έχει μια ενέργεια και από τους ανθρώπους του, αλλά και από την γη την ίδια και από την ιστορία του.
φεστιβάλ? Ένα πράγμα. Η γενοδορία σε όλο της το μεγαλείο. Πολύ ωραία. Όμως αυτή ακούγεται ωραία όντως. Δηλαδή προσπαθώ να αυτοσχεδιάζω μελωδίες πάνω σε μελωδίες. Η ιστορικά τεκμηριωμένη ερμηνεία για μένα, αν έχει νόημα, είναι να ξέρεις τους όρους με τους οποίους λειτουργείς και από εκεί και πέρα παίζεις μουσική. Αλλά το θέμα είναι να ξέρεις τους όρους. Μας αρέσει. Καλύτερα αυτό. Αισθητικά. Ναι, αλλά καλύτερα. Ένα πρέζε.
tremendous experience to be here in this magical place because of the people, the surrounding, the night, the sound of nature, silence, and being all together, young and old, all kinds of music, playing here in the night, singing, playing guitar for the guitar days was just fantastic. Οπότε βλέπουμε τώρα τι θέλουμε. 1 και 2. Όταν κλείσετε έξω, θα έχουμε εικόνα. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι η εικόνα μαζί με το έξω. Δεν ξέρω πώς μπορεί να μιλήσει κανείς γι' αυτό το... Ούτε καν μικρό κόσμο δεν θα μπορούσε να το πει αυτό που συμβαίνει εδώ. Είναι μάλλον ένα μικροκλίμα το οποίο οι λέξεις ξαναβρίσκουν τα νοήματά τους. Νομίζω η λέξη μουσική, η λέξη φροντίδα, η λέξη συμμετοχή, η αγάπη για αυτό που κάνει ένας άνθρωπος, η έμπνευση, η γνώση. Νομίζω ότι μετά από αυτά που άκουσα, από τις συμμετοχές που είδα, όχι μόνο στα live, αλλά και από όλα τα παιδιά, από τους εθελοντές, από όλους τους ανθρώπους που συμμετέχουν εδώ, αν δεν είχα γίνει μουσικός, ως τώρα, αν δεν είχα εμπλακεί, μετά από όλα αυτά θα ξεκινούσα, θα έβγα τρέχοντας να μάθω μουσική. Γιατί ρωτάς γιατί, τι κάνω στη ζωή αυτή. Τι νοιάζεσαι ρωτώ, να με πανάει αν ζω, στον κόσμο το παίζω. Έτσι, γιατί θέλει το Δημήτρη. Την αξία έχει. Ένας χώρος που υπάρχει κάποιους αιώνες, ο παλιός αυτός χώρος, καταργεί το χρόνο με έναν τρόπο.
Δηλαδή υπήρξαμε εδώ μουσική διαφόρων γενεών, διαφόρων ειδών, το σύγχρονο στοιχείο μαζί με το κλασικό στοιχείο και υπήρχαμε με όρους ισότητας με έναν τρόπο. Η ιστορικότητα των τόπων στους οποίους συνήθως γίνονται αυτά τα φεστιβάλ έχει πάρα πολύ μεγάλο αντίκτυπο και στην ενέργεια, στην ιστορική ενέργεια και στο πώς ο καλλιτέχνης βιώνει το χώρο στον οποίο καλείται να συμμετάσχει. Η αρχιτεκτονική της Μονής, το κτίσμα, ο κόσμος, η φύση, η μουσική ήταν σε πλήρη εναρμόνιση. Εγώ νιώθω πάντα μεγάλη χαρά όταν βρίσκομαι σε τέτοιους χώρους με αρκετή ιστορική φόρτιση, καθώς θεωρώ ότι η αρχιτεκτονική, η μουσική και η έμπνευση που μπορεί να ορίζουν τις δύο τέχνες έρχονται κάπως και εναρμονίζονται και είμαι πολύ χαρούμενος όταν γίνομαι εγώ κοινωνός αυτής της σύζευξης. Πάμε να με γέλα σας. Δεν είναι. Δυστυχώς αυτό είναι. Ναι, ένα ντελμπάρ. Δίνω ένα τσικ ταουλί. Για να δώσεις εσύ, έτσι να παίξουμε και βλέπουμε. Pero si dan
το λάθος είναι απελευθερωτικό, γιατί λες εντάξει, το έκανα. Δηλαδή είναι σίγουρο ότι θα γίνει. Οπότε κανονικά πρέπει να πεις εντάξει, το έκανα. Το έκανα και επιβίωσα. Εσύ λοιπόν μπορείς εδώ τον αντίκτυπο. Πιάσε το μικρόφωνο! Και λοιπόν αυτό θες άλλο να πας πια στις μουρμούρες και τις κλάψες και τις τρίχες κι όταν θα σμίξεις με τον άντρα που αγαπάς να μην το πίσω μέσα στις λάσπες και τις πέτρες και τα σκουπίδια που στιβάζονται σωρό. Άνοιγω δρόμο να βγω για να περάσω, άνοιγω δρόμο μα δεν ξέρω που πατώ. Άνοιγω δρόμο να βγω για να περάσω, άνοιγω δρόμο μα δεν ξέρω που πατώ. Κάποτε ήμασταν οι όλοι κανένας, τώρα καθένας μοναχός τα αναζητά. Κάποτε ήσουν να πιστεύαμε σε κάτι, μ' αυτό το κάτι την αλήθεια την πατά. Είναι τα σπίτια, τα γεφύρια και οι δρόμοι, σαν λόγια κούφες, σαν σκιές, απατηλές. Μα την ηθίκη που γκρεμίζονται μπροστά μας, απ' τις αλήθειες την οδή που δεν τη λες. Αυτή είναι οι πύργοι που γκρεμίζονται μπροστά μας, απ' τις αλήθειες στη μορφή του κλαις. Στο ρήμα μάνα μου τον τόπο τι έχει μείνει, αφού στα δυο μου η καρδιά έχει σκιστεί. Μες στα λαμπιόνια, μες στη σκόνη δεν με δίνει.
ματωμένη μου τιμή έχει πιαστεί, έχει πιαστεί, έχει πιαστεί. Ματωμένη μου τιμή έχει πιαστεί, έχει πιαστεί, έχει πιαστεί. Προσπαθώ να κρατήσω στο κέντρο την ευχή, στο γύρο το διαμάντι, τον ήχο που αναπνέει μέσα από τα κυπαρίσια και ενώνεται στον ουρανό, την πέτρα, το φεγγάρι, τα νέα πρόσωπα, τη μικρή κοινότητα, την ουτοπία. Προσπαθώ να κρατήσω το τράνταγμα της χορδής, το λυγμό της φωνής, την ελπίδα να ξαναβρεθώ σε δρόμο που οδηγεί στη θάλασσα.